Γεια σας! Πάμε σήμερα να φτιάξουμε νέα συνταγή. Θα φτιάξουμε σπανακόπιτα με χειροποίητο φύλλο σπιτικό, τραγανό, πεντανόστιμο. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω τη συνταγή και τα υλικά. Ένα μπολ θα βάλουμε 500 γραμμάρια αλεύρι, 220 γραμμάρια νερό, χυμό από μισό λεμόνι, ...50 γραμμάρια ελαιόλαδο, λίγο αλάτι, και θα ζυμώσουμε. Στην αρχή η ζύμη μας θα κολλάει λιγάκι. Ίσως χρειαστεί να βάλετε λίγο παραπάνω νερό. Είναι ανάλογα η ποιότητα του αλεύρου και η μάρκα. Έτσι. Συνήθως η μάρκα που χρησιμοποιώ εγώ είναι είναι ουδέτερη και δεν χρειάζεται να συμπληρώσετε, οπότε... Λοιπόν, έτοιμη η ζύμη μας, θα μου την εσκεπάσετε και θα μου την αφήσετε τουλάχιστον για μισή ώρα να ξεκουραστεί. Πάμε να φτιάξουμε τη γέμιση. Λοιπόν, έχω βάλει 1,5 λίτρο νερό, έχω πλύνει καλά το σπανάκι μου και θα το βάλω μέσα. Λοιπόν, θα το ζεματίσουμε με λίγα λόγια, ίσα να μαλακώσει. Εντάξει. Λοιπόν, το ζεμάτισμα είναι 5 λεπτά. Το σπανάκι που έχω χρησιμοποιήσει είναι 1 κιλό 1200 γραμμάρια. Έτσι, βλέπετε έχει ήδη μαραθεί. Έχει ζεματιστεί δηλαδή. Είμαστε έτοιμοι. Κλείνουμε τη φωτιά μας. Θα πάρουμε το σπανάκι και θα το σουρώσουμε. Λοιπόν, βάζουμε ελαιόλαδο, περίπου μισό ποτηράκι του κρασιού. Θα βάλουμε ένα ξερό κρεμμύδι, έτσι, ένα ξερό κρεμμύδι το οποίο το έχω πολτοποιήσει. Εδώ έχω 4-5 κρεμμυδάκια. Λοιπόν, ανάβουμε τη φωτιά μας. Να τσιγαρίσουμε λίγο το φρέσκο το κρεμμύδι και το ξερό. Ανακατεύουμε. Άνηθο. Θα βάλουμε λίγο άνηθο μέσα να πάρει μυρωδιά. Και σε αυτό το σημείο θα βάλουμε το σπανάκι μας. Θα προσπαθήσουμε να πάρουμε την υγρασία από το σπανάκι όλη. Αφήνουμε να φύγει όλη η υγρασία
Θα βάλουμε αλάτι. Να είστε προσεκτικοί μόνο γιατί επειδή θα βάλουμε φέτα και η φέτα πάντα συνήθως είναι αλμυρή, καλό είναι να είσαστε λίγο προσεκτικοί με το αλάτι. Λοιπόν, πιπέρι. Ανακατεύουμε συνέχεια μέχρι να φύγει η υγρασία, να αλλάξει ο ήχος που ακούμε τώρα. Ακούτε που σιγά σιγά αρχίζει και αλλάζει ο ήχος. Αυτό σημαίνει ότι έχει κοίτα η υγρά του. 1-2 λεπτά ακόμα θα μείνουμε. Να τα βγάλουμε όλα. Και έτσι δεν θα χρειαστεί να βάλετε, συνήθως βάζουν τραχανά, βάζουν ρύζι. Δεν χρειάζεται να βάλετε, αν το κάνετε έτσι ακριβώς όπως σας δείχνω. Λοιπόν, σε αυτό εδώ το σημείο θα βάλουμε τον υπόλοιπο άνηθο. Βλέπετε, δεν έχει υγρά. Κλείνουμε τη φωτιά μας. Μεταφέρουμε σε μπολ και το αφήνουμε στην άκρη να κρυώσει. Λοιπόν, έχουμε κόψει τη ζύμη μας σε 5 μπαλάκια. Θα ρίξετε αλεύρι στον πάγκο σας, βλέπετε. Θωρακίζουμε λίγο το ζυμαράκι μας. Και ξεκινάμε να ανοίγουμε φύλλο. Αφήστε τη ζύμη σας να ξεκουραστεί, αυτό είναι το μυστικό. Αν βλέπετε ότι πάει να σας κολλήσει η ζύμη, τότε θα βάζετε το νευράκι. Θα πάρουμε το ταψάκι μας. Θα ρίξουμε ελαιόλαδο. Έχουμε ρίξει ήδη λάδι στο ταψί, έτσι. Μου λαδώνετε το ταψί και κάθε φύλλο που βάζετε. Το αφήνουμε στην άκρη. Πάμε να ανοίξουμε το επόμενο. Το επόμενο θα το κάνουμε λίγο πιο μεγάλο για να γίνει φωλιά. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε τώρα τη μισή δόση το σπανάκι που έχουμε φτιάξει. Απλώνουμε παντού. Θα βάλουμε τυράκι φέτα.
Το τυρί που θα χρησιμοποιήσουμε είναι περίπου μισό κιλό. Μπορείτε να βάλετε περισσότερο ή λιγότερο. Λοιπόν, ρίχνουμε ελαιόλαδο πάλι. Πάμε να ανοίξουμε το επόμενο φύλλο. Θα βάλουμε την υπόλοιπη γέμιση. Έτσι, μισό κιλό τυρί πήρε. Λοιπόν, και τώρα θα πάμε να ανοίξουμε 2 φύλλα για να την σκεπάσουμε. Λοιπόν, πάμε τώρα σιγά σιγά, παίρνουμε όλα τα φύλλα μαζί. Έχουμε ανάψει το φούρνο μας ήδη στους 180 βαθμούς αντιστάσεις. Θα ρίξουμε λαδάκι. Μας ενδιαφέρει εδώ που είναι τα φύλλα να ρίξουμε αρκετό λάδι. Θα κόψουμε την πίτα μας. Ο φούρνος μας έχει ζεσταθεί. Είναι σημαντικό να βρέξετε το φύλλο σας από πάνω, να το ραντίσετε. Γίνεται έτσι πιο τραγανό. Έτσι, μην το παρακάνετε. Μπορείτε να το βάλετε στο σαμάκι. Ψήνουμε 180 αντιστάσεις περίπου για 1 ώρα. Ίσως πάρει και λίγο παραπάνω ή λίγο λιγότερο, είναι ανάλογα τη δύναμη του φούρνου σας. Η σπανακόπιτά μας είναι έτοιμη, ακόμα κοχλάζει, πρέπει να την αφήσουμε να κρυώσει για να μπορέσουμε να την κόψουμε, έτσι. Έχει γίνει
Μην ξεχνάτε φίλες και φίλοι να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας, είναι δωρεάν και θα λαμβάνετε πρώτοι ειδοποιήσεις, να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεό μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την βάλουμε στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!